Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα έχω τη χαρά να συνομιλήσω με ένα φίλο μου, φίλο από τα παλιά, ένα γνωστό άνθρωπο της Ορεστιάδας, ο οποίος ξενιτεύτηκε πριν λίγα χρόνια. Πρόκειται για τον Παναγιώτη Πεντεφράγκα. Πέντε, καλησπέρα. Έτσι σε γνώρισα. Σε γνώρισα ως Πέντε. Το Παναγιώτη το μάθα μετά. Πώς είσαι? Δόξα τω Θεώ. Σελαμάτ Σόρε που λέμε εκεί πέρα, Σελαμάτα Τάνκ. Σελαμάτα Τάνκ είναι καλώς ήρθες, καλώς ήρθα. Σελαμάτ Σόρε είναι καλό απόγευμα. Αυτά είναι στη διάλεκτο της... Τεμάν Γιάννης, φίλε Γιάννη. Τεμάν 5. Αυτά είναι στη διάλεκτο της... Ινδονησιακά Μπαχάσα, Ινδονέσια. Μένεις στην Ινδονησία. Πόσα χρόνια μας έχεις φύγει, Παναγιώτη? Τελευταία 3,5 χρόνια. Στα 4 χρόνια. Πώς πήρες την απόφαση, ενώ όλοι οι άλλοι φεύγουν Γερμανία, φεύγουν στην Αμερική, στην Αυστραλία, εσύ να πας στην Ινδονησία? Ήταν μια μεγάλη απόφαση. Εγώ, όπως ξέρουν, κάνω καταδύσεις. Και είχα πάει το 2011 για καταδύσεις εκεί πέρα. Και είδα τις ευκαιρίες που υπάρχουν στην Ινδονησία. Η Ινδονησία είναι μια πολύ μεγάλη χώρα. Είναι τέταρτη χώρα, νομίζω, πληθυσμιακά στον πλανήτη. Έχει 250 εκατομμύρια πληθυσμό και η Τζακάρτα, όπου ζω εγώ και επιχειρώ, είναι 20 εκατομμύρια. Είναι μέσα στις 10 μεγαλύτερες πόλεις του κόσμου. Και όταν πήγα εκεί είδα αυτόν τον κόσμο, είδα ότι υπάρχει ένας ρυθμός ανάπτυξης που κρατιέται ακόμα και τώρα στο 5%. Είδα την έλλειψη ελληνικού φαγητού και λέω ότι είναι μια καλή ευκαιρία να πάω εκεί πέρα και να επιχειρήσω κάτι, να κάνω κάτι καινούργιο. Παναγιώτη, να πούμε ότι έχεις ανοίξει ένα εστιατόριο, το El Greco. Εκεί μαγειρεύεις παραδοσιακό ελληνικό φαγητό, από το οποίο όμως λείπει το χοιρινό, καθώς ως γνωστό είναι μουσουλμανική χώρα η Ινδονησία. Η Ινδονησία είναι η μεγαλύτερη μουσουλμανική χώρα του κόσμου και νομίζω η Τζακάρτα η μεγαλύτερη μουσουλμανική πόλη του κόσμου. Όμως, θα κάνω μια παρένθεση εδώ, αυτό το στοιχείο εμένα με συνεπήρε, γιατί ζουν τόσο αρμονικά οι μουσουλμάνοι με τους χριστιανούς, προτεστάντες και καθολικούς, Ινδουιστές, έχει μεγάλη κοινότητα Ινδών, μέχρι και Εβραίοι που ζουν στην Τζακάρτα, όχι μεγάλος αριθμό, και αυτό αν θέλεις με μεταφέρει στο κλίμα που υπήρχε στην πόλη των προγόνων μας, στην Ανδριανούπολη. Δηλαδή κάπως έτσι επιχειρούσαν, ζούσαν οι πρόγονοί μας στην Ανδριανούπολη 100 χρόνια πριν. Αυτό το πράγμα με γοήτευσε εμένα και ακόμα εξακολουθώ να με γοητεύει. Και επειδή υπάρχουν κάποιες λάθος απόψεις, μουσουλμάνους να πω, όχι, υπάρχουν καθεδρικοί ναοί, τέτοιους ναούς χριστιανικούς δεν υπάρχουν εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή υπάρχουν ανοιχτόμυαλοι άνθρωποι ακόμα, με γοητεύει αυτό το πράγμα εκεί πέρα. Παναγιώτη, πώς σε δέχτηκαν? Με δέχτηκαν σαν Έλληνα, σαν Έλληνα, σαν Παναγιώτη. Δεν ξέρω, βασικά παρένθεση, αν ακούμε, επειδή ακούστηκε ο ήχος, αν έχουμε στην Ινδονησία τέτοια φασαρία από μοτοσυκλέτες. Στην Ινδονησία, η Τζακάρτα κυκλοφορούν 13 εκατομμύρια παπάκια. Έχουμε φασαρίες. Έχουμε φασαρίες. Πώς σε δέχτηκαν λοιπόν οι Ινδονήσοι? Οι Ινδονήσοι καταρχάς όταν ακούν Έλληνας, όσοι ξέρουν από Ελλάδα, γιατί δεν ξέρουν όλοι από Ελλάδα, κατευθείαν γοητεύονται, ξέρουν τη Σαντορίνη. Το 90% προπαντός της μεσαίας τάξης και απάνω ξέρουν για την Ελλάδα. Υπάρχουν δέχονται πάρα πολύ καλά, ξαφνιάζονται, τους αρέσει που είμαι Έλληνας. Οι χριστιανοί αναρωτιούνται, είσαι Έλληνας, μπορείς να διαβάσεις τις επιστολές προς τους Κορινθίους, τα Ευαγγέλια στα ελληνικά, και τους τρελαίνονται με αυτήν την... Πες μου ότι πηγαίνεις και εκκλησία. Έχει κάποιες εκκλησίες, βέβαια η εκκλησία εκεί είναι διαφορετική. Θα σου πω ότι μία εκκλησία υπάρχει κοντά στο μολ που είναι το μαγαζί μου. Η χωρητικότητα της εκκλησίας είναι κάθε 5.000 άτομα και κάθε Κυριακή κάνουν 4 με 5 φορές λειτουργία, γιατί λόγω του μεγέθους της πόλης δεν μπορούν να πάνε όλοι στην πρωινή λειτουργία. Τον δέχονται τον Έλληνα, με έχουν δεχτεί πάρα πολύ καλά.
για το φαγητό που είπαμε, φτιάχνω αυθεντικό ελληνικό φαγητό όπως το φτιάχνα εδώ στο μαγαζί Κουρίς. Όλα είναι φρέσκα. Κονσέρβες δεν χρησιμοποιώ, όλα είναι φρέσκα και τους αρέσει, γιατί η μεγάλη διαφορά μεταξύ του ελληνικού, της μεσογειακής διατροφής και του ινδονησιακού φαγητού είναι ότι η μεσογειακή διατροφή είναι πολύ πιο υγιεινή, γιατί αυτή σχεδόν το 80% της διατροφής τους είναι τηγανιτό φαγητό σε κάκι στο λάδι, σε φινικέλιο. Άρα εσύ κάνεις μουσακά, αλλά αντί για κιμά ανάμεικτο βάζεις χοιρινό μοσχάρι, βάζεις μόνο μοσχάρι ή βάζεις και αρνί μέσα? Μοσχάρι. Μόνο μοσχάρι. Γεμιστά κάνεις? Κάνω γεμιστά. Λαδερά? Φτιάχνω από όλα. Όσπρια? Όσπρια δεν μπορούμε να βρούμε και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο και αναγκάζομαι να μαγειρεύουμε ό,τι υλικά βρίσκω εκεί πέρα. Άρα πρέπει ενδεχομένως η επόμενη δουλειά σου να είναι εισαγωγή οσπρίων από την Ελλάδα? Εισαγωγή οσπρίων. Τώρα δουλεύουμε ένα project για ένα καλύτερο εστιατόριο. Εκεί είναι, καταρχάς είναι η πιο μεγάλη νησιωτική χώρα, έτσι. Πάλι μια πρωτιά. 17.000 νησιά αποτελούν την Ινδονησία. Κάποια από αυτά είναι από τα μεγαλύτερα, μέσα στα 5 με 10 μεγαλύτερα νησιά του πλανήτη. Έχουν πάρα πολύ ψάρι, δεν τρώνε ψάρι παραδοσιακά, πολύ όπως τρώμε εμείς εδώ, και το ψάρι τους δεν έχει τη γεύση της Μεσογείου. Και υπάρχει τώρα, στο μυαλό μου δουλεύουμε μια ιδέα με κάποιους επενδυτές να κάνουμε ένα εστιατόριο με ψάρι το οποίο θα το εισάγουμε από Ελλάδα. Θα τρώμε και σαρδέλα δηλαδή? Σαρδέλα λίγο δύσκολο, αλλά τσιπούρα, λαβράκια, καναφαγκρί. Εκεί θέλουμε ακριβά ψάρια, όχι τα ψηλά. Με ποιους έχεις συνεταιριστεί στην Ινδονησία, Παναγιώτη? Συνεταιρισμός υπάρχει με ένας Έλληνας εκεί πέρα που έχουμε συνεταιριστεί, με βοήθησε να βρούμε το μέρος. Ένας από τους γύρω στους 100 που υπάρχουν στη Τζακάρτα, ναι, αν δεν κάνω λάθος. Περίπου, ναι. Και με Ινδονήσιο φυσικά, γιατί δεν μπορείς να κάνεις, είναι πολύ δύσκολο να κάνει κάποιος ξένος βουλέ που αναφέρεται φορέ να κάνει εταιρεία, ή υπάρχουν κάποιες δυσκολίες. Αν και αν θέλεις την προσωπική μου γνώμη, για να κάνεις εταιρεία όπως κάναμε εμείς, ΠΕΤΕ, λένε και πέρα αντίστοιχα ΑΕ της ελληνικής, είναι πολύ πιο εύκολο από εδώ πέρα, πολύ πιο γρήγορο. Πάνω με το χέρι στην καρδιά. Έχεις μετανιώσει που έφυγες από την Ορεστιάδα? Πάμε στην καρδιά. Νομίζω ότι όσοι σε ξέρουν ο λόγος σου αρκεί. Δεν έχω μετανιώσει που έχω φύγει, γιατί αντιμετωπίζω προκλήσεις εκεί, νιώθω πιο ζωντανός εκεί πέρα και ψάχνω ένα καλύτερο μέλλον, έτσι. Να ξέρεις πάντα στη ζωή ότι, γιατί μπορεί να έχεις αμφιβολίες για τον εαυτό σου, να λες γιατί δεν έκανα εκείνη την κίνηση, έτσι, γιατί δεν προσπάθησα εκείνη την ιδέα που είχα, δεν το πάλεψα. Αντίστοιχα, άμα πας και παλέψεις και αποτύχεις, μπορείς να έχεις, μπορεί να λες δεν έκανα σωστή κίνηση, γιατί δεν έκανα δεν το έκανα κάτι διαφορετικά. Ο άνθρωπος ποτέ δεν είναι υπερσημένος, εγώ όχι, δεν έχω μετανιώσει. Άλλωστε, πάνω εσύ και να επιστρέψεις στην Ορεστιάδα, είσαι τόσο αγαπητό παιδί που νομίζω ότι όποια δουλειά και να κάνεις, όποιο μαγαζί και να ανοίξεις, γιατί εσύ δεν είσαι τόσο του να έχεις αφεντικό, μιλάμε ανοιχτά, άσχετα που μας βλέπει τόσος κόσμος. Νομίζω ότι όποιο μαγαζί και να ανοίξεις θα γεμίσει. Αυτό που προσωπικά σε Γιάννη θέλω να σου ευχηθώ είναι να συνεχίσεις δυνατά. Ελπίζω να μας έρχεσαι πιο συχνά. Και θέλω να κλείσουμε λέγοντας αυτό που εσύ πιστεύεις ότι πρέπει να γίνει στην Ορεστιάδα, αυτό που πρέπει να αλλάξει στην Ορεστιάδα. Στη χώρα ολόκληρη. Στη χώρα ολόκληρη. Αν θέλεις κάτι που έχω κερδίσει εκεί πέρα, όταν φεύγεις απομονώνεσαι. Σε τρώει το να γυρίσεις, βλέπω. Όχι. Η απομόνωση πάντα βοηθάει τον άνθρωπο να σκεφτεί τα λάθη του. Έτσι. Δεν πρέπει να φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Πρέπει να το σκέφτεσαι από πιο μπροστά.
Τι λάθη έχεις κάνει έτσι? Τι λάθη έχεις κάνει, δηλαδή δεν χρειάζεται να φύγεις μακριά από τον Γιάννη, τη μάνα σου, για να σκεφτείς κάποια πράγματα. Πρέπει να τα σκεφτείς από πριν. Έτσι, να βάλεις κάτω τον εαυτό σου και να πεις πάνω γιατί τι λάθη κάνω εγώ για να πας πιο εύκολα μπροστά. Πιο εύκολα μπροστά. Δεν είναι ανάγκη να φύγεις μακριά από την πατρίδα σου, είναι λάθος αυτό. Πρέπει να κάτσουν όλοι και να σκεφτούν παιδιά τι κάνουμε όλοι μαζί λάθος και να βρούμε μια λύση. Μπορώ να σου πω ότι ερχόμενοι σε επαφή με πάρα πολλούς ανθρώπους, έτσι. Ο καλύτερος μου πελάτης εκεί είναι απόφυτος του Χάρβαρντ. Σε άλλο επίπεδο ανθρώπους. Μπορώ να σου πω ότι σαν λαός είμαστε εύστροφοι, έξυπνοι, αλλά δυστυχώς αυτή την ευστροφία ίσως δεν τη χρησιμοποιούμε για το γενικό καλό. Προσπαθούμε να τη χρησιμοποιήσουμε μόνο για τον εαυτό μας. Αυτό είναι νομίζω ένα πολύ μεγάλο λάθος που κάνουμε. Ένα πολύ μεγάλο λάθος και επίσης ίσως εδώ στην Ελλάδα και στην Ευρώπη δεν έχουμε καταλάβει το timing. Το timing δηλαδή, ακούμε Ινδονησία, ακούς Ταϊβάν. Αυτοί τι κάνουν εκεί πέρα. Και όμως αυτοί κάνουν πολλές δουλειές καλύτερα από εμάς. Και με λιγότερο κόστος. Αυτούς τους ανθρώπους έχουμε να ανταγωνιστούμε. Πρέπει να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Πρέπει να πάρουμε δύσκολες αποφάσεις. Οι άνδρες φαίνονται στις δύσκολες αποφάσεις. Έτσι, εκεί φαίνονται. Τα εύκολα είναι όλα καλά. Και εγώ δεν ήθελα να ήμουν εδώ, να γλιτάμε, να κάνουμε. Αλλά πρέπει για να πάει η ζωή μπροστά πρέπει να πάρουμε δύσκολες αποφάσεις. Αποφάσεις που πονάνε. Παναγιώτη, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι γέρος, φίλε. Ξέρεις ότι είμαι ευαίσθητος.